Let's go. Come on. Beautiful. Σαν πάντα. Όλα τα πράγματα από μένα είναι beautiful. Κοίτα τι ωραία γκούρναν. Wonderful, wonderful. Χάτε τώρα. Το μαρέψουμε. Fast. Grill style. Ελάτε κοντά. Θα κόψουμε τον αυτοκόπο μας που τη μέση. Come on. Let's go, baby. Oh. Beautiful, beautiful. Κοίτα τι ωραίο. Κοίτα γκούρναν που έχουμε. Beautiful. Ασταγούι from Cyprus. Κι άλλο έναν ποτά. Σήμερα είναι Sunday, Κυριακή. Sunday, happy day. A day for φαγητό. Χωρίς, θα το κόψουν όλα μες έλογα καμάκια. Γιατί είμαστε πολλοί δάμε. Και πολλοί ναμε. Δεν είναι και όρος μου δάμε. Και γενέκα το. Όλοι μαζί σήμερα. One big family. Come on, baby. In half. Let's cut these beautiful lobsters in half. Wonderful. This is a beautiful φαγητό. Τώρα θα το μαρέψουμε. Και fast. Κοιτάξτε καλά. Αυτό λέγεται sesame oil. Έχει πολύ ωραίο άρωμα. Και let's go. Come on, my astagui. Get in there, baby. Come on. I want to hear you talk to me. Τι ωραίο πράγμα είναι. It's beautiful. Πόσο γλύωρα καθάριξα τις ζεγαρίδες μου. Fast. Very fast. Πολύ ζέστη σήμερα. Jeez. Come on. Έχουμε να σταγούει μας. Come on, baby. Θα βάλουμε και λίγο κρασούι μέσα. Το κρασί ξέρεις τι θα κάνει. It will make it cook faster. Very fast. Come on, baby. I want to see you cooking. Oh, φίλε μου. Να σε πάω σήμερα. Μόνος μου. Μόνος μου, Sorry, on my own. Το αλάτι μας. I love my aladouin. I love my biberuin. Αγαπώ σας. Come on. Τώρα βάλουμε ένα και λίγο σκόλτον. Δεν χρειάζεται ακόμα χωρίς λίγο σκόλτον μέσα. Beautiful, beautiful. Λάβει σκοτούι και βεβαίως λίγο ginger, οξά ginger. Ναι, βάλουμε και το ginger μας μέσα. That's wonderful. Beautiful. Κοίτα τι ωραίο. Κοίτα ωραίο ο κάβορας μας. Τώρα θα βάλουμε τις γαριδούες μας. Γαριδούες, δεν είπα γάρο, ok. Γαριδούες, beautiful. Oh yes. Σήμερα λέγεται στα αγγλικά είναι feast. Feast, fit for a king. Και εγώ, ξέρεις, I was a king long time ago. Anyway, τώρα, σιγά σιγά, θα βάλουμε έτσι λίγο λάδι, πας στις γαρίδες μας. Oh yes, come on baby. Oh, this is wonderful. Τώρα θα ετοιμάσω λίγο κόριαντρο, έτσι ψιλοκομμένο. This is very good. Είναι πολύ ωραίο το φαγητό μας σήμερα και εγώ είμαι πολλά ευτυχισμένος. Happy, ευτυχισμένος, it's all the same to me. Okay. Και θα κάνουμε και μια ωραία έτσι μαϊονέζα με τσίλι. Κοίτα καλά, αυτό είναι το τσίλι μας, ψιλοκομμένο. Very nice, very nice. Αυτό πάει πολλά ωραία με στα γόμα μας και τις γαρίδες μας. I love this fresh chili. Κοίτα τη μαϊονέζα μας, έτοιμη εκεί. This is good. Και τούτον λέγεται anchovy paste. Είναι πολύ ωραίο. Είναι από τις αντζούες και τις έβαλα και κάνατε ωραίο έτσι σαν την πάστα. Beautiful. Τον εγκατώσουμε ωραίο και τούτον είναι εξαιρετικό. It's wonderful. Oh yes. Sorry. Oh, it's beautiful. Πάντα, σαν πάντα, είναι beautiful. Μ' αρέσει εμένα πάρα πολλά. Ένα λεπτό και μας είναι έτοιμοι και εμείς να συμφέρουμε το φαγητό μας. Oh, this is good. This is really good. Βεβαίως τον κόριαντρο μας. That's cool, baby. I love you, baby. That's really, really good. Και εγώ είμαι πολλά happy σήμερα. Και η κυριίτσα μου είναι πολλά happy σήμερα. Anyway, είναι έτοιμος να φάμε. Oh, that looks good. Τι ωραίο φαγητό να κάνουμε σήμερα. This is wonderful. Τώρα να είναι κοντά. Come and have a look. Τι ωραία σταγό να κάνουμε σήμερα. Ας τα κάνουμε γαρίδες. It's beautiful, beautiful. Κοίτα τι ωραίο πράγμα. Εξαιρετικό. It's wonderful. I love ασταγόν.
I love μαργαρίδες. Και εγώ I love my food. Αγαπώ το φαγητό μου τόσο πολλά. Δεν μπορεί να πιστεύετε. Ξέρεις που το στείλει το δικό μου, το μικρό. Το κάβορα μας. Και τώρα θα βάλουμε τσας λίγο κρέμα. Και λίγο ρύζι. Not too much. Να τελειώσουμε το φαγητό μας έτσι beautiful. This is good. Θα τραβήσει το σως. Oh, that's lovely. That's so nice. Μπράβο, μπράβο. Very, very nice. Ελάτε κοντά. Oh, this is good. Πολύ ωραίο. Little rizzy on the side, never hurt no one. A lot of things off the side never hurt no one. That's why I love Cyprus. Πολύ ωραίο. Και βεβαίως τη μαϊονέζα μας, την ωραία με το chili και το anchovy paste. This is Cyprus, φίλε μου. Βεβαίως θα βάλουμε και τον άνηθο μας. Oh yes. Κοίτα τι ωραίο φαΐν έκανα σήμερα. Έκανα τα για την Πάφο. Βεβαίως και για την Κύπρο όλοι. Και βεβαίως για την κυλίτσα μου. Γεια σας.